Γεια σας φίλοι μου, καλημέρα στην πρωινή μου παρέα. Τι φοράω? Τι φοράω? Ωραίο δεν είναι ρε παιδιά? Κοιτάξτε εδώ. Φοβερό. Λοιπόν, να σας πω την ιστορία αυτού του κομματιού. Αυτό το κομμάτι, δεν θα το πω εσάρπα, θα το πω πόντζο. Πόντζο είναι, να το. Λοιπόν, το είχε φτιάξει η μητέρα μου. Όταν λοιπόν έφυγε από τη ζωή, εγώ ανακάλυψα κάποια πράγματα μες στην ντουλάπα της. Μέσα σε όλα αυτά λοιπόν, ανακάλυψα και αυτό. Λοιπόν, το είχα παροπλισμένο, το φόραγα. Δεν είχα σκεφτεί όμως ποτέ ότι αυτό το πράγμα πρέπει να το φτιάξουμε. Είναι τόσο ευκολοφόρετο και τόσο όμορφο που είναι αμαρτία να πάει αυτή η τεχνική χαμένη. Δηλαδή αυτό πρέπει να είναι γύρω στα 25 χρόνια, να πω. Σίγουρα. Λοιπόν, είπα λοιπόν να το φτιάξουμε. Αυτό τι είναι? Εδώ κοιτάξτε, έχει κάνει και κουμπάκια, έχει κάνει και γιακαδάκι στο τέλος. Λοιπόν, πάω να το βγάλω, να δείτε ακριβώς τι είναι για να τρελαθείτε. Γιατί και εγώ το φόραγα, αλλά δεν το είχα ψάξει ποτέ. Λοιπόν, κοιτάξτε εδώ να δείτε τι είναι. Λοιπόν, το βγάλω να το δούμε. Είναι ένα μοτίβ της γιαγιάς, πάμε κάτω. Ένα μοτίβ της γιαγιάς εδώ. Δύο μοτίβ της γιαγιάς εδώ, στο μεσαίο κομμάτι, το βλέπετε? Να το. Και τρία μοτίβ της γιαγιάς εδώ. Οπότε όπως καταλαβαίνετε, όλο αυτό το πράγμα είναι με τρία μοτίβ της γιαγιάς. Είναι απίστευτο το πόσο όμορφο και το πόσο εύκολο είναι στη δημιουργία του. Στην ουσία θα ξεκινήσουμε εντάξει τα μοτίβ της γιαγιάς, τα οποία είναι κλασικό μοτίβ και απλώς θα κάνουμε 28 σειρές για το καθένα. Αυτό είναι όλο και όλο. Μετά θα κάνουμε ένα ωραίο μικρό γιακαδάκι από πάνω και τρία κουμπάκια. Και κανείς δεν θα καταλαβαίνει όταν το φοράμε ότι αυτό το πράγμα είναι τόσο πολύ απλό. Λοιπόν, εγώ εδώ λοιπόν έχω δύο προτάσεις. Η μία πρόταση είναι αυτή, γιατί εμείς φυσικά θα πετάξουμε και γούνα μέσα, δεν το συζητάω, θα το κάνουμε περπαραγωγή είπαμε, έτσι. Λοιπόν, η μία πρόταση είναι αυτή και η άλλη πρόταση είναι αυτή. Επειδή εγώ λοιπόν με έχετε μάθει πια μετά από τόσο καιρό, είμαι λίγο πιο τρέλο κοτσιδού, θα το κάνω με αυτό το συνδυασμό. Εάν όμως κάποιος θέλει να κάνει κάτι πιο ήπιο συνδυασμό, μπορεί να κάνει και αυτό ο οποίος είναι καταπληκτικός. Έτσι. Λοιπόν, το βελονάκι που θα χρειαστούμε είναι το 4,5. Λοιπόν, δεν θέλουμε κάτι άλλο. Ξεκινάμε απλώς το μοτίβ της γιαγιάς. Αυτό που θέλω να σας πω είναι ότι μετά απλώς θα ενώνουμε λοξά. Θα τα ενώσουμε μαζί, έτσι κι αλλιώς. Αλλά να ξέρετε ότι από εδώ μέχρι εδώ είναι 28 σειρές. Έτσι. Εμείς εκεί που η μητέρα μου έχει κάνει το μόβ, εμείς θα κάνουμε το γουνάκι. Τι λέτε, δεν θα γίνει φανταστικό? Πάμε να το κάνουμε. Λοιπόν, πάμε να το κάνουμε. Πολύ χαίρομαι γιατί κάποια κομμάτια παλιά είναι αμαρτία να μην χρησιμοποιούνται. Θα σας δείξω και άλλο ένα κομμάτι, το οποίο είναι παρόμοιο με αυτό, το οποίο βγάζει ένα πολύ ωραίο γιακά. Λοιπόν, πάω να το φέρω. Να το. Είναι αυτό. Κοιτάξτε εδώ. Αυτό θα το κάνουμε σε δεύτερο χρόνο, γιατί έχει ένα διαφορετικό μοτίβ. Λοιπόν, είναι ένα μοτίβ εδώ. Πάμε κάτω λίγο. Ένα μοτίβ εδώ. Το βλέπετε? Ένα μοτίβ στο κέντρο και ένα μοτίβ εδώ. Τι κάνανε οι παλιοί άνθρωποι? Και εδώ πέρα δεν έχει βάλει γιακαδάκι, έχει βάλει ένα δεσιματάκι. Και έχει βάλει και κροσάκι. Λοιπόν, προσέξτε να δείτε πώς μπαίνει. Αυτό είναι αυτό. Τώρα βέβαια εδώ μπορεί να μπει ένα ωραίο κουμπί, έτσι. Εμείς θα το κάνουμε πιο μοντέρνο, σίγουρα. Λοιπόν, κοιτάξτε τι ωραίο. Στυλ γιακάς είναι αυτό. Κοιτάξτε. Βλέπετε? Φαίνεται, γιατί έχετε το μαλλί. Βλέπετε τι ωραίο που είναι πίσω. Με τα κροσάκια του. Λοιπόν, αυτό είναι μία μικρογραφία αυτού που δείξαμε προηγουμένως.
Εμείς λοιπόν λέω να ξεκινήσουμε από το μεγάλο. Κάποια στιγμή θα σας δείξω και το μοτιφάκι αυτό, ώστε όποιος θέλει να κάνει και αυτό το μοτιφάκι και να κάνει και ένα μικρούλι τέτοιο. Κοιτάξτε το. Λοιπόν, πάμε να ξεκινήσουμε. Πολλά είπαμε. Πάμε. Εμείς είπαμε θα κάνουμε τώρα το μοβάκι. Το σωμονάκι μάλλον. Γιατί αυτό είναι σωμό να το πω. Σάπιο μήλο θα το πω. Ναι, πιο καλά είναι σάπιο μήλο. Λοιπόν, ανοίγουμε. Τακτοποιούμε εδώ. Τα ανοίγω και τα δυο μου κουβάρια να τα έχω έτοιμα και ξανανοίγουμε το βίντεο για να ξεκινήσουμε. Λοιπόν, και επειδή είμαι πάρα πολύ καλό παιδί και τα θυμήθηκα όλα σήμερα, μου τα θυμίζει τα μισά ο Παναγιώτης από την αλήθεια. Λοιπόν, θα χρησιμοποιήσουμε το Pacific Chunky, είναι το νούμερο 303, έτσι, και το παρεί το γουνάκι μας που το νούμερό του είναι 1429. Ο άλλος συνδυασμός που σας είπα είναι το νούμερο 311 σε Pacific Chunky και σε παρεί είναι το 1690. Έτσι, για να ξέρουμε αν κάποιος θέλει το ένα ή το άλλο. Λοιπόν, αυτά. Λοιπόν, πάμε να ξεκινήσουμε. Να μετρήσουμε. Ξέρετε τι άλλο θέλω να κάνουμε? Να μετρήσουμε, γιατί χεράκι από χεράκι έχει διαφορά. Οπότε, εμένα με ενδιαφέρει το μοτίφ μας να έχει από το κέντρο μέχρι την άκρη να είναι 27 εκατοστά. 26,5 είναι, έτσι, 27. Εάν τώρα κάποια φίλη είναι πιο κοντούλα, πιο λεπτούλα και θέλει να το κάνει λίγο πιο κοντό, θα κάνει λιγότερες σειρούλες σε όλα. Εάν κάποια θέλει να κάνει πιο μεγάλο, δηλαδή ακόμα πιο φαρδί, πιθανόν να έχει λίγα κιλά παραπάνω, θα το κάνει 30, έτσι. Δηλαδή αυτό, αλλά τα τρία κομμάτια πρέπει να είναι ολόιδια. Αυξομοιούται αυτό, αλλά τα τρία κομμάτια πρέπει να είναι ολόιδια. Έτσι, εμείς θα το κάνουμε στα 26,5. Εδώ στα 26,5 είναι, είπαμε, 28 σειρές. Τώρα, ανάλογα με το χεράκι, γιατί το χεράκι της μαμάς μπορεί να ήταν αλλιώτικο, εμείς θα μετράμε ώστε να βγάλουμε αυτό το πράγμα. Μπορεί να είναι 28, μπορεί να είναι 29, θα το δούμε, ανάλογα με το χέρι το δικό μου τώρα, έτσι. Αυτό πάντως πρέπει να είναι 26,5. Πάμε αυτό. Τελείωσε και αυτό. Τώρα τα είπα όλα, έτσι. Δεν έχετε παράπονο σήμερα, τα θυμήθηκα όλα. Μου τα θύμισε ο Παναγιώτης τα μισά. Λοιπόν, πάμε. Μαγική θηλίτσα. Μπαίνουμε μέσα. 4,5 βελονάκι. Και κάνουμε 3 αλυσιδούλες στον αέρα. Αυτό μετράει για ένα ποδαράκι τώρα, έτσι. Κάνουμε άλλα 2 ποδαράκια. Ωραία. Ένα στον αέρα. Ξανά. Αυτό θα κάνουμε 4 συστάδες από 3. 1, 2, 3. Ένα στον αέρα πάλι. 1, 2, 3. Ένα στον αέρα πάλι και πάμε να κάνουμε την τέταρτη τώρα. 1, 2, 3. Ένα στον αέρα. Τραβάμε να κλείσουμε τη θηλίτσα καλά, έτσι. Και πάμε στην τρίτη, 1, 2, στην τρίτη αλυσιδούλα από τις αρχικές που ξεκινήσαμε και κάνουμε ένα βουβό. Έτσι λοιπόν ολοκληρώσαμε την πρώτη μας σειρά που έχει 1, 2, 3, 4 κομματάκια. Έτσι, λοιπόν, πώς αλλάζουμε τώρα σειρά? Κάνουμε 1, 2, 3 και μπαίνουμε στην προηγούμενη τρυπούλα αυτή και κάνουμε άλλα 2. 1, 2 και πάμε να δημιουργήσουμε τώρα τις γωνίτσες μας.
Ανάμεσα στις γωνίτσες δεν θα κάνουμε καθόλου αλυσιδούλες. Δηλαδή, θα μπούμε στην επόμενη τρυπούλα χωρίς να κάνουμε αλυσίδα. Θα σας εξηγήσω εγώ τώρα. 1, 2, 3. Εδώ λοιπόν στη γωνίτσα, επειδή τώρα θα δημιουργήσουμε τις γωνίτσες μας, θα μπούμε να κάνουμε άλλα 3 εδώ μέσα. Εδώ λοιπόν στις γωνίτσες θα κάνουμε ένα στον αέρα. Και θα ξαναμπαίνουμε στην ίδια τρυπούλα και θα κάνουμε άλλα 3. Ανάμεσα λοιπόν στις γωνίτσες μας θα κάνουμε ένα στον αέρα. Πουθενά αλλού. Λοιπόν, είπαμε εδώ δεν κάνουμε, πάμε στην επόμενη τρυπούλα και κάνουμε 3 πάλι, δημιουργούμε τις γωνίες. 1, 2, 3. Εδώ κάνουμε ένα στον αέρα, γιατί είμαστε στη γωνία, μόνο στη γωνία είπαμε κάνουμε, και άλλα 3 μέσα στην ίδια τρυπούλα. 1, 2, 3. Το καταλάβαμε όλοι. Εδώ δεν κάνουμε, έτσι. Εδώ δεν κάνουμε, πάμε κατευθείαν στην άλλη τρυπούλα. Εδώ. Έτσι. Και κάνουμε 3. Ένα στον αέρα, εδώ θα την κάνουμε το ένα στον αέρα γιατί είναι η γωνία μας, και άλλα 3. Ανάμεσα δηλαδή στις γωνίες δεν κάνουμε. Πάμε και στο τέταρτο. Εδώ λοιπόν τι έχει γίνει. Ξεκινήσαμε από 3, έτσι. Άρα στην ουσία έχουμε κάνει τη μισή γωνίτσα μας. Εδώ λοιπόν τι θα κάνουμε για να την αποτελειώσουμε. Πάντα έτσι θα τελειώνει η σειρά μας. Δηλαδή θα αποτελειώνουμε τη γωνίτσα την τελευταία. 1, 2, 3. Ένα στον αέρα και πατάμε στο τρίτο, εδώ, και κάνουμε ένα βουβό. Οπότε ολοκληρώσαμε και την τελευταία μας γωνίτσα. Αυτά τα 3 τα είχαμε κάνει αρχίζοντας. Ήρθαμε λοιπόν και κάναμε άλλα 3 μέσα, ένα στον αέρα, και ολοκληρώσαμε τη γωνίτσα μας. Να το. Έχουμε κάνει λοιπόν τις 2 σειρούλες. Για να δούμε τώρα εδώ που είμαστε. Έχουμε κάνει 1, 2. Πάμε να κάνουμε άλλη μια σειρούλα με τέτοιο και μετά θα βάλουμε το γουνάκι μας. Λοιπόν, τι θα κάνουμε για να αλλάξουμε, είπαμε σειρά. 1, 2, 3, πάντα έτσι αλλάζουμε σειρά. Παίρνουμε, μπαίνουμε στην τελευταία τρυπούλα που έχουμε δημιουργήσει εδώ και κάνουμε άλλα 2. Και έχουμε τελειώσει τη μισή μας γωνίτσα εδώ. Ξεκινάμε πάντα από τη μισή μας γωνίτσα. Λοιπόν, εδώ, επειδή είμαστε ανάμεσα στις γωνίτσες, να τις οι γωνίτσες, εδώ είμαστε ανάμεσα στη γωνίτσα, οπότε δεν κάνουμε καθόλου αλυσίδα στον αέρα. Μπαίνουμε εδώ και κάνουμε 3 ποδαράκια. Παρακολουθήστε λίγο τα χέρια μου για να δείτε τη λογική. Μετά είναι πολύ εύκολο το μόντιφ της γιαγιάς. Εδώ λοιπόν, επειδή δεν είμαστε ακόμη στη γωνία, δεν κάνουμε αλυσίδα καθόλου. Μπαίνουμε κατευθείαν στη γωνίτσα μας και κάνουμε τα 3, 1, 3. Έτσι πάει η γωνία μας. 3. Μία αλυσιδούλα στον αέρα και 3. Αυτή είναι η γωνία μας. 3, 1, 3. Όλα τα άλλα είναι χωρίς αλυσίδα στον αέρα. Λοιπόν, εδώ πάμε χωρίς αλυσιδούλα. Και κάνουμε 3. Και τώρα πάμε πάλι στη γωνίτσα μας. Να το. Είμαστε στη γωνία. Και κάνουμε πάλι 3, 1, 3. 2, 3. Μία αλυσιδούλα και άλλα 3. Θέλω να μου καταλάβετε στην αρχή τη λογική, μετά φεύγει μόνο του, έτσι, δεν έχει τίποτα. Πόσα κάναμε, 2. Άλλο ένα θέλουμε εδώ. Ωραία. Λοιπόν, πάμε εδώ και κάνουμε την τριάδα μας, τη μεσαία. Και πάμε να κάνουμε και την άλλη γωνίτσα μας τώρα. Εδώ, πατάμε στο κέντρο, εδώ που έχουμε κάνει τη μία αλυσιδούλα στην προηγούμενη σειρά. Όπα, δεν πήρα.
Και κάνουμε 3-1-3 πάλι. 3, 1 και άλλα 3. Ωραία. Εδώ μπαίνουμε και κάνουμε την τελευταία μας τριάδα, τη μεσαία, χωρίς να κάνουμε αλυσιδούλα. Και πάμε να αποτελειώσουμε τώρα και τη γωνίτσα που έχουμε αφήσει στη μέση. Εδώ, βλέπετε. Πατάμε και κάνουμε 3, 1 και βουβοαλά. Εδώ λοιπόν τώρα, να το τετραγωνάκι μας, το βλέπετε. Λοιπόν, εδώ λοιπόν τώρα θέλουμε να βάλουμε το γουνάκι μας, έτσι. Λοιπόν, και πάμε να βάλουμε το γουνάκι. Όταν αλλάζουμε νήμα, τι κάνουμε? Εγώ επίτηδες το έκανα αυτό για να το δείτε. Την τελευταία κίνησή μας την κάνουμε με το άλλο χρώμα. Δηλαδή, πάμε μία κίνηση πίσω, εκεί. Και την τελευταία μας κίνηση που ήταν το βουβό, το κάνουμε με το άλλο μας χρώμα. Εκεί. Είδατε τι έκανα? Επίτηδες για να το καταλάβουμε. Να το. Πάμε λοιπόν τώρα να κάνουμε 1, έπιασα και τα 2 στο πρώτο, επίτηδες, 2, 3 και συνεχίζουμε σαν να μην συμβαίνει τίποτα. Λοιπόν, κάνουμε δεύτερο ποδαράκι και τρίτο ποδαράκι. Εντάξει, λοιπόν, πάμε τώρα εδώ και κάνουμε 3, χωρίς να, στο ενδιάμεσο να κάνουμε κάτι. Οπ. Θα γίνει πολύ όμορφο. 3, πάμε δίπλα στο κενό πάλι. Όπου υπάρχει κενό μπαίνουμε, αλλά μόνο στις γωνίες κάνουμε 1, το ξαναλέω. 1, 2, 3. Και πάμε στη γωνίτσα μας, που είναι το κενό μας, εδώ, και κάνουμε 3, 1, 3. 1, 2, 3, 1 στον αέρα και 3. Και να γυρίσουμε τη γωνία μας. Δεν γίνεται υπέροχο? Πολύ ωραία χρώματα έχει. Λοιπόν, πάμε δίπλα και κάνουμε την τριάδα εδώ. Σε κάθε σειρά θα έχουμε ένα κουτάκι περισσότερο στα κενά, στα μόνα τους. Εδώ έχουμε 2 κουτάκια. Πάμε εδώ και κάνουμε πάλι, ψάχνουμε να βρούμε το κενό, εδώ είναι. Και πάμε να κάνουμε 3, 1, 3 πάλι στη γωνίτσα μας. Και άλλα 3. Ωραία. Πάμε να κάνουμε και τα μόνα τους τώρα, τα τριαράκια μας τα μόνα τους. Στην επόμενη σειρά θα έχουμε 3 κενά, καταλάβατε. Εδώ έχουμε 2, 1 και ένα 2. Στην επόμενη σειρούλα θα έχουμε 3, στη μεθεπόμενη 4. Αυξάνονται δηλαδή μόνο τα κενά τα ανάμεσα. Οι γωνίτσες μας μένουν σταθερές. Πάμε στη γωνία μας, εδώ. Τρία. Μας γλίστρισε. Και άλλα 3.
Κάθε φορά που συναντάμε το γουνάκι μας, κάναμε, όχι, άλλο ένα θέλει. Κάθε φορά που συναντάμε το γουνάκι μας, θα κάνουμε 2 σειρές γουνάκι. Θα φέρω τώρα ένα χαρτάκι να σας γράψω εγώ τις σειρές. Τώρα είναι ενδεικτικές, έτσι. Μπορείτε να κάνετε περισσότερες σειρές γουνάκι, να κάνετε περισσότερες σειρές με το σταθερό το νήμα, ό,τι θέλετε εσείς. Εγώ είπα να το κάνουμε αντιγραφή, αλλά εντάξει, δεν είναι απαραίτητο. Και μπαίνουμε και να αποτελειώσουμε την τελευταία μας γωνίτσα. Θέλουμε 3, εδώ. 1, 2, 3. Ένα στον αέρα και μπαίνουμε στην τρίτη αλυσιδούλα μας, εδώ πάνω, και κάνουμε ένα βουβό. Εκεί. 3 στον αέρα. Ξαναμπαίνουμε μέσα στο κενό μας και κάνουμε άλλα 2. Ό,τι κάνουμε δηλαδή και με το σταθερό μας νήμα, δεν αλλάζει κάτι. Και πάμε τώρα να βρούμε τα μοναχικά που πλέον είναι 1, 2, 3. Σε κάθε σειρούλα είπαμε αυξάνεται κατά 1. Εδώ τα αφήνουμε αυτό γιατί θα το ξαναχρησιμοποιήσουμε το νήμα. Λοιπόν, και μου κάνετε μία σειρούλα ακόμα με γουνάκι, όπως έχουμε μάθει. Μόνο στις γωνίτσες κάνουμε 1, σε όλα τα άλλα πάμε κατευθείαν, μέχρι να τελειώσουμε και τη δεύτερη σειρά με το γουνάκι μας. Λοιπόν, και πάμε στην τελευταία μας τριαδούλα, να ολοκληρώσουμε και την τελευταία μας γωνίτσα. 1, 2, 3, 1 στον αέρα και μπαίνουμε εδώ, αλλά θέλουμε να αλλάξουμε χρώμα. Και τι κάνουμε? Μπαίνουμε εδώ, δεν παίρνουμε τη γούνα, παίρνουμε αυτό που έχουμε αφήσει. Και το περνάμε από μέσα, χαλαρά, για να μην σφίξουμε τις σειρές μας. Να το, βλέπετε? Αλλά χωρίς να το σφίξουμε. Το αφήνουμε χαλαρό. Ωραία. Και έχουμε φτάσει, αφήνουμε τη γούνα μας και έχουμε φτάσει εδώ. 3 στον αέρα λοιπόν. Την τρυπούλα μας μέσα ξανά και κάνουμε 3 ποδαράκια. Και συνεχίζουμε κανονικά στην επόμενη τρυπούλα μας. Θα κάνουμε τα μοναχικά. Τώρα να μετρήσουμε, να δούμε πόσο έχουμε σε αυτό. 1, 2, 3, 4. 4 τρυπούλες έχουμε σε αυτό. Στην επόμενη θα έχουμε 5 τρυπούλες. Λοιπόν, πάμε και εδώ. Πάμε να κάνουμε και την άλλη γωνίτσα μαζί και να τελειώσουμε αυτή τη σειρούλα και μετά θα μετρήσουμε να δούμε κάθε πόσες σειρές θα βάζουμε τη γωνίτσα μας, έτσι. Αυτό όσο πάει τώρα μεγαλώνει, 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 μεγαλώνει και εμείς σε αυτό το κομμάτι όταν θα τελειώσει εδώ όλο αυτό θα πρέπει να είναι 26,5. Για τα μέτρα αυτά που είδατε, έτσι, που νομίζω ότι είναι και μέχρι large. Εντάξει, είναι φαρδί, δεν υπάρχει πρόβλημα. Νομίζω ότι αυτό το μέγεθος ταιριάζει σε πάρα πολλούς σωματότυπους. Τώρα βέβαια εσείς θα κρίνετε πάνω σας, θα το βάζετε και θα βλέπετε. Λοιπόν, πάμε και στην τρυπούλα μας. Κάνουμε 1, 2, 3, 1 στον αέρα και άλλα 3. Με αυτόν τον τρόπο λοιπόν θα μου φτάσετε μέχρι το τέλος της σειρούλας μας και μετά θα ανοίξουμε να μετρήσουμε όλες τις σειρές μαζί, έτσι, να δούμε πόσες σειρούλες θα κάνουμε από το κάθε ένα. Παιδιά, χοροπηδά από τη χαρά μου, είμαι ενθουσιασμένη. Δεν μπορείτε να φανταστείτε πώς βγαίνει. Μακάρι να μπορούσατε να είστε εδώ να το πιάσετε και να το δείτε. Εγώ η ίδια διάλεξα τα χρώματα, αλλά δεν το φανταζόμουν, ούτε εγώ αυτό λέγαμε με τον Παναγιώτη τώρα, ούτε και οι δυο μας ότι θα βγει αυτό το πράγμα. Είναι λες και είναι αυτό χιονισμένο. Είναι απίστευτο. Λοιπόν, έχουμε κάνει 6 σειρές και είμαστε 7 εκατοστά. Απλώς για να ξέρετε περίπου πού βρισκόμαστε, έτσι. Λοιπόν, πάμε τώρα να μετρήσουμε λοιπόν τις σειρούλες. Κάναμε, εδώ έκανα 1, 2, 3 σειρές από το εσωτερικό, μία σειρά παραπάνω. Λοιπόν, οπότε κάναμε 3 σταθερά γράφω.
2 γουνάκι. Αυτό που κάναμε εδώ. 2 γούνα. Έτσι. Λοιπόν, μετά πάμε. 2 γούνα, γιατί φάγαμε αυτό, το πήγαμε μέσα. Λοιπόν, πάμε. 1, 2, 3 σταθερά. 2 γούνα. Εδώ έχουμε 1, 2, 3, 4, 5 σταθερά. 2 γούνα. Εδώ έχουμε 1, 2, 3, 4, 5 σταθερά. 2 γούνα. Και μετά έχουμε και στο τέλος 1, 2, 3, 4 σταθερά. Αυτή είναι η διάταξη. Εάν θέλετε την ακολουθείτε, εάν θέλετε κάνετε τα δικά σας. Έτσι, αυτό δεν είναι απαγορευτικό. Ό,τι θέλετε κάνετε. Εγώ είπα να το κάνω ακριβώς το ίδιο. Τώρα, αν εσείς θέλετε να αφαιρέσετε από το 5 και να βάλετε, ξέρω εγώ, 3 γούνες, ή από το 3 και να βάλετε εδώ γούνα, και από αυτό άλλη μία και να βάλετε εδώ γούνα, και από αυτό άλλη μία και να βάλετε 3 γούνα, μπορείτε να το κάνετε, έτσι. Πάντως, όπως και να το κάνετε, θα βγει φοβερό. Εγώ τι θέλω τώρα να μου κάνετε εσείς? Θέλω να μου ακολουθήσετε αυτό το διάγραμμα με αυτές τις σειρές, έτσι. Είπαμε ότι είναι 28 σειρές. 28 δεν τις έβγαλα, ναι. Πρέπει να τις ξαναμετρήσουμε ένα λεπτούλι. Λοιπόν, πάμε να μετρήσουμε. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 28. Σωστά. Είναι 28 σειρές. Και να μου βγαίνει, μπορεί να χρειαστεί να κάνετε καμιά σειρούλα παραπάνω, να μας βγαίνει 16,5 είπαμε. 26,5, λάθος. 26 με 27 κάντε μου το. Να είμαστε και σίγουροι. 27 εκατοστά. Αυτό θέλω από εσάς. Λοιπόν, μόλις μου κάνετε αυτό, αλλά θα μου κάνετε 3 κομμάτια. Έτσι. Λοιπόν, θα κάτσω κι εγώ στον καναπέ μου και θα τελειώσω τα 3 κομμάτια κι εγώ. Και αφού τα τελειώσουμε όλοι, θα έρθουμε λοιπόν να τα ενώσουμε. Μετά είναι απλό το πράγμα. Θα ενώσουμε τα 3 κομμάτια όπως πρέπει. Έτσι. Θα βάλουμε και ένα ψηλό γιακαδάκι και τελείωσε και 3 κουμπάκια, αυτό είναι όλο. Εγώ τι σκέφτηκα μόνο? Την τελευταία μας σειρούλα αυτή που γράφει εδώ, δεν πειράζει, το ξαναγυρίσει πάλι κάτω ο Παναγιώτης. Λοιπόν, εδώ που γράφει σταθερό, εγώ λέω ή να προσθέσουμε μία σειρά γούνα ή να αφαιρέσουμε από εδώ και να βάλουμε μία σειρά γούνα στο τέλος. Μία σειρά γούνα. Γιατί μία σειρά γούνα ή 2 σειρές γούνα? Να αφαιρέσουμε από εδώ και να τα βάλουμε εδώ. Γιατί? Ώστε στο τελείωμα, στη μόστρα μας, όλη η μόστρα δηλαδή, να είναι με γουνάκι. Δεν θα είναι πολύ όμορφο? Λοιπόν, θα το κάνουμε έτσι. Θα βάλουμε ή θα προσθέσουμε άλλη μία σειρούλα και θα κάνουμε την τελευταία σειρά, δηλαδή θα κάνουμε 3, εδώ που λέω, 4 σταθερές, θα βάλουμε 3 σταθερές, θα βάλουμε μία γούνα, το τέταρτο θα το κάνουμε γούνα και θα βάλουμε άλλη μία σειρά γούνα. Θα κάνουμε 2 σειρές γούνα στο τέλος. Θα είναι μπροστά η μόστρα και το γκρι το κουμπί πάνω στο σάπιο μήλο θα είναι καταπληκτικό. Λοιπόν, εμείς θα το κάνουμε νεότατο το σχέδιο, θα το μετατρέψουμε και θα το κάνουμε στα μέτρα του 2024. Έτσι. Λοιπόν, συνεχίστε μου, 3 κομμάτια θέλω από εσάς, μεγάλα, και έρχομαι να συνεχίσουμε. Λοιπόν, κάναμε 3 ίδια κομμάτια, όπως τα είπαμε, ακριβώς τα ίδια, με τις ίδιες σειρούλες, για να μην μας ξεφύγει. Και πάμε τώρα να τα ενώσουμε. Πώς θα τα ενώσουμε? Εκεί θέλει λίγη προσοχή. Το ένα κομμάτι το βάζουμε λοξά. Καταρχάς κοιτάμε να είναι όλα από την καλή, Λοιπόν, αυτό είναι το ένα κομμάτι. Έτσι. Λοιπόν, τα άλλα 2 κομμάτια τα βάζουμε στου ρόμβου. Αυτός είναι ένας ρόμβος, έτσι. Τα βάζουμε στους ρόμβου τις πλευρές. Δηλαδή, ένα από εδώ είναι από την καλή. Για να δούμε λίγο. Ναι, από την καλή. Λοιπόν, ένα από εδώ και ένα στην άλλη πλευρά του ρόμβου. Από εδώ είναι από την καλή. Για να δούμε. Όχι, από εδώ είναι η καλή του. Όχι, από εδώ είναι η καλή του. Ωραία.
Λοιπόν, από εδώ. Λοιπόν, είδατε τι έκανα. Το γύρισα το ένα στο ρομβοειδές, στο ρόμβο, έτσι δηλαδή, και στις δύο του πλευρές πάω να ενώσω τώρα. Ένα λεπτό για να το δείτε κιόλας. Να βάλω 2 καρφιτσούλες για να το δούμε. Εκεί. Και εδώ. Εκεί μέχρι τη γωνίτσα να έρθει ωραία. Εκεί. Λοιπόν, αυτό είναι. Εδώ λοιπόν τώρα ερχόμαστε και ράβουμε μόνο αυτά τα δύο πράγματα. Τίποτα άλλο. Και πώς θα ράβουμε. Λοιπόν, πάμε εδώ. Βάζουμε το γουνάκι μας, γιατί τελειώσαμε σε γουνάκι, οπότε το γουνάκι θα βάλουμε. Μια μακριά κλωστούλα. Την κόβουμε. Βάζουμε το γυαλί πρώτα απ' όλα. Λοιπόν, και πάμε εδώ. Και αρχίζουμε ένα, στερεώνουμε λίγο από κάτω. Το δένουμε. Ληστράει λίγο, αλλά θα το καταφέρουμε. Το πιάσα. Έλα, το πιάσα. Ωραία. Άλλη μία. Δεν το πιάσα. Ένα λεπτό. Να το πιάσα τώρα. Εκεί. Ωραία. Λοιπόν, το κόβουμε εδώ για να μην πετάει αυτό. Ερχόμαστε επάνω στο κέντρο, εδώ, που είναι τα τρία, εδώ που ωραία, στη μέση, εδώ. Πάμε και στη μέση από εκεί, ψάχνουμε να βρούμε το κέντρο. Πούντο. Να το, εδώ. Και αρχίζουμε να ράβουμε ένα με ένα. Ένα από εδώ, προσεκτικά παιδιά, ένα από εκεί. Ένα από εδώ. Ένα από εκεί. Ένα από εδώ. Ένα από εκεί. Το βλέπετε. Προσεκτικά γιατί είναι γουνάκι. Βέβαια, κοιτάξτε να δείτε. Εγώ προσέχω πάρα πολύ γιατί είμαι λίγο ψυχαναγκαστική να πάει ένα με ένα. Τώρα, εάν πηδήξουμε κάποιο θα το βρούμε στο τέλος βέβαια το πρόβλημα. Πρέπει να το προσέξουμε. Το βλέπετε πώς το κάνω. Εκεί. Δεν φαίνεται τίποτα. Γιατί είναι και το γουνάκι και δεν φαίνεται τίποτα. Πάμε εδώ. Πιάνουμε αυτό και αυτό. Αυτό και αυτό. Να το. Αυτό δεν το έχουμε πιάσει. Το έχουμε πιάσει. Ναι, το έχουμε πιάσει. Πάμε εδώ. Αυτό και αυτό. Πάμε παρακάτω. Ψάχνουμε. Αυτό δεν το έχουμε πιάσει. Αυτό με αυτό. Λοιπόν, έτσι μου ενώνεται και το ένα κομμάτι και το άλλο κομμάτι πάρα πολύ προσεκτικά να μου τους πιάσετε τους πόντους, γιατί εάν δεν τους πιάσουμε, αυτό τον έχουμε πιάσει, πάμε εδώ. Εάν δεν τους πιάσετε σωστά, μόνο αυτό είναι όλη η δυσκολία, δεν έχει κάποια άλλη δυσκολία αυτή η κάπα. Εάν θα τους βρείτε λίγο επάνω, οπότε και πάλι μπορείτε να το σώσετε, αλλά καλό είναι να είμαστε σωστοί, έτσι. Λοιπόν, πολύ προσεκτικά θα μου ράψετε και αυτή την πλευρούλα και την άλλη πλευρούλα από εδώ. Είπαμε ρόμβο αυτό και στις δύο πλευρές του ρόμβου ενώνουμε τα δύο κομμάτια τα υπόλοιπα, έτσι. Λοιπόν, πολύ προσεκτικά μου ράβετε το πλεκτό όλο, εδώ και εδώ. Ωραία, και αφού το ενώσαμε λοιπόν, βλέπετε, ενώθηκαν και οι δύο πλευρές κανονικά. Ερχόμαστε στο κέντρο από το λαιμό μας, αυτό είναι ο λαιμός μας, αυτή είναι η πλάτη. Έτσι, ενώσαμε τα δύο μπροστινά κομμάτια. Τώρα λοιπόν πάμε στο σημείο του λαιμού και μετράμε όχι από το ροζ, από αυτό το σωμόν, από το γκρι. 1, 2, 3, 4, 5, πάνω από το έκτο. Και πάμε εδώ. 1, 2, 3, 4, 5, πάνω από το έκτο. Το βλέπετε? Εκεί. Αυτό το κομματάκι θέλουμε για να κάνουμε ένα γιακαδάκι υποτυπώδες, έτσι. Και πάμε λοιπόν
εδώ, τραβάμε, σφίγγουμε, 1, 2, 3 και πάμε στο επόμενο και κάνουμε ένα κοχυλάκι. 1, 2, 3, 4, 5. Βλέπετε τι ωραίο που έγινε. Ωραία. 6, να είναι λίγο χαλαρό. Ωραία. Πάμε δίπλα στην τρυπούλα εδώ και κάνουμε ένα άριχτο. Πάμε πάλι σε αυτή εδώ την τρυπούλα, στην επόμενη και κάνουμε 6. 1, 2, 3, 4, εκεί, 5, 6. Κοιτάξτε, ένα γιακαδάκι έτσι απλό. Λοιπόν, μπαίνουμε εδώ, κάνουμε ένα άριχτο και πάμε δίπλα να κάνουμε πάλι 6. Λοιπόν, να ξεκαθαρίσουμε κάτι. Εδώ είναι το κέντρο από το μεσαίο μας, το βλέπετε? Από αυτό, το κομμάτι μας. Αυτό είναι το τρίτο, το κενό από το προηγούμενό μας κομμάτι. Λοιπόν, μπαίνουμε εδώ και κάνουμε ένα βουβό. Ένα, συγγνώμη, άριχτο, παιδιά. Εκεί. Και μπαίνουμε εδώ, στο κεντρικό από το μεσαίο μας κομμάτι και κάνουμε τα 6. Δεν με βολεύει εδώ πάνω, αλλά τι να κάνουμε γιατί είναι τεράστιο. Να το τραβήξω λίγο, να έρθει μπροστά εμένα. Τέσσερα. 5. 6. Κάναμε το κεντρικό, έτσι. Πάμε εδώ τώρα, στο τρίτο από εδώ. Βλέπετε, να το. Αυτό είναι το μεσαίο από την άλλη, από το άλλο κομμάτι μας. Και κάνουμε ένα άριχτο. Πάμε τώρα εδώ και κάνουμε κανονικά 6 το κοχυλάκι μας. 2, 3, 4, 5, 6. Να ξεχωρίζει λίγο για κάσμας, αυτό θέλουμε, έτσι. Κάνουμε ένα άριχτο. Πάμε, εδώ κάνουμε πάλι 6. Κάναμε λοιπόν 3 κοχυλάκια, ένα κεντρικό, 3 κοχυλάκια και πάμε να τελειώσουμε όπως ξεκινήσαμε, δηλαδή με ένα ποδαράκι. Εκεί ξεκινήσαμε με 3 αλυσιδούλες, εδώ θα τελειώσουμε με ένα ποδαράκι. Και τελειώσαμε. Το κόβουμε. Αυτό ήταν όλο, παιδιά. Να πάμε να το στερεώσουμε κιόλας. Λοιπόν, το στερεώνουμε εδώ από πίσω και ανοίγω μετά να σας δείξω που θα βάλουμε τα κουμπάκια μας. Έτσι. Παιδιά, η κάπα μας είναι αυτή. Δεν είναι φανταστική? Λοιπόν, ας τη δείξω, Παναγιώτης, να την πάω εγώ λίγο πιο πέρα να δείτε και τη μύτη της. Κοιτάξτε. Να τη δούμε όλοι. Γιατί είναι... Βλέπετε τι πράγμα βγήκε? Είναι παλτό κάπα. Είναι ένα κομμάτι που δεν πρέπει να λείψει από κανέναν μας, πραγματικά. Λοιπόν, τι έχει μείνει τώρα? Να βάλουμε τα κουμπάκια. Θα βάλουμε ένα κουμπάκι πάνω-πάνω, το οποίο θα κουμπώνει εκεί, σε αυτό. Έτσι, είναι τόσο μεγάλες οι τρύπες που μπορείτε να το κουμπώσετε όπου θέλετε. Εδώ και πώς θα το ράψουμε. Θέλω να σας δείξω. Λοιπόν, μπαίνουμε από μέσα, βγαίνουμε, αφήνουμε λίγο κλωστούλα,
Μπαίνουμε ξανά. Ξαναβγαίνουμε. Να βρω την τρύπα. Τη βρήκα. Λοιπόν. Ξαναμπαίνουμε. Πάμε πίσω και δένουμε. Με αυτόν τον τρόπο, επειδή αυτό το νήμα είναι πάρα πολύ σταθερό, δεν πρόκειται να μας φύγει το κουμπί ποτέ. Τώρα εγώ σήμερα δεν φοράω και τα κατάλληλα ρούχα, ρε παιδιά όμως. Αυτό δεν θέλει φόρμα και εγώ σήμερα έβαλα τη φορμούλα μου, γιατί κάνει κρύο. Κανονικά θα πρέπει να έχω ντυθεί να σας το δείξω, αλλά δεν πειράζει. Θα σας το δείξω και με τη φόρμα. Λοιπόν, πάμε να ράψουμε και τα άλλα δύο κουμπάκια και ανοίγω. Προσέξτε, θέλω να προσέξετε. Εδώ θα είναι 4 δάχτυλα. Και άλλα 4 δαχτυλάκια εδώ. Έτσι. Σε αυτό το μάκρος θα μπουν τα κουμπάκια. Έτσι. Λοιπόν, 4 δάχτυλα το κουμπί, 4 δάχτυλα το κουμπί. Βουαλά. Κοιτάξτε εδώ ένα πράγμα. Δεν είναι υπέροχο, ρε παιδιά? Πέστε μου ότι δεν είναι. Εδώ κοιτάξτε. Για όλο το χειμώνα. Είναι παλτοκαζάκα, παλτοπόντζο. Εδώ κοιτάξτε. Εδώ κοιτάξτε. Φοβερό. Εδώ, τα κουμπιά. Πίσω. Εδώ. Τόσο όσο. Δηλαδή, τέλειο, παιδιά. Τέλειο. Και πάνω μου ζεστό. Βέβαια δεν φοράω και τα κατάλληλα, είπαμε, ρούχα. Αλλά με τα κατάλληλα ρούχα, θα μου πεις αυτό δεν έχει και κατάλληλα. Γιατί μπορείς να το βάλεις από το πρωί μέχρι το βράδυ. Λοιπόν, αυτά είναι. Να τα. Φοβερό. Εύχομαι να το κάνουμε όλοι μας, πραγματικά. Θα το ευχαριστηθείτε πάρα πολύ. Λοιπόν, πήρε 5 τέτοια και 3 τέτοια. Έτσι. Πήρε 5 το Pacific και 3 το γουνάκι μας το Παρίσι. Έτσι. Εκ των οποίων βέβαια περίσσεψε, θα σας το δείξω, αυτό από το 5ο και αυτό από το 3ο. Τα δύο δεν φτάσανε, ανοίξαμε και 3ο. Οπότε 5 και 3, να θυμόσαστε. 3 κουμπάκια, τα οποία ήρθανε ακριβώς στο χρώμα αυτό. Βέβαια θα φροντίσω εάν εσείς επιλέξετε κάποιο άλλο χρώμα, γιατί μπορείτε να κάνετε πάρα πολλούς συνδυασμούς. Δηλαδή το Pacific βγαίνει σε πάρα πολλές αποχρώσεις. Έτσι. Είναι αυτό. Αυτό το νούμερο είναι το 303. Αυτό που έχω χρησιμοποιήσει εγώ. Έτσι. Και το Παρί, περιμένετε να βάλω γυαλί, γιατί δεν βλέπω τίποτα. Λοιπόν, το Παρί είναι το 1429. Αυτά τα δύο χρησιμοποίησα εγώ. Βέβαια υπάρχουν πάρα πολλοί συνδυασμοί και από εδώ και από εκεί και εγώ θα σας συνδυάσω κουμπί υπερπαραγωγή που να ταιριάζει φυσικά με το χρώμα που εσείς θα επιλέξετε, έτσι. Λοιπόν, αυτά από μένα. Πιστεύω να σας άρεσε. Εάν σας άρεσε, ξέρετε τι θα κάνετε. Εγγραφή στο κανάλι, θα πατήσετε και το κουδουνάκι, γιατί φτιάχνουμε πολλά και διάφορα, από κατασκευές, δημιουργίες, βελόνες, βελονάκι, διάφορα πράγματα. Θα μας βρείτε TikTok, Instagram και Facebook και για το kit των υλικών θα μπείτε στο pleximoraψimokentima.gr που είναι το site μας και εκεί θα επιλέξετε, μέσα στο kit θα επιλέξετε εσείς τα χρώματα που θέλετε σε Pacific, τα χρώματα που θέλετε σε γουνάκι και εμείς θα σας στείλουμε το kit στην πόρτα σας. Λοιπόν, μέχρι το επόμενο μας βιντεάκι να είστε όλοι καλά, φιλάκια πολλά.